Βρισκόμαστε περί το έτος 1184 π.Χ. κατά την ιστερομικηναϊκή περίοδο, όταν και λαμβάνει χώρα ο Τροικός Πόλεμος. Οι Αχαίοι συγκεντρώνονται στην Αυλίδα και από εκεί αναχωρούν σύμφωνα με τον νέον κατάλογο με 1156 πεντηκόντορους και 50 κοπήλατους για την Τρία. Συνυπολογίζοντας τα παραπάνω, η δύναμη των Αχαιών ανέρχεται από 70 έως 130.000 άντρες κατά τον Όμηρο, τεραστίων διαστάσεων στρατός για την εποχή. Βολευτείτε στις θέσεις σας και ακολουθήστε μας σε αυτό το ταξίδι στο χρόνο. Η στρατιωτική ιεραρχία και οργάνωση δεν διαφέρει ιδιαίτερα με αυτή της πρώιμης μικηναϊκής εποχής. Συγκεκριμένα, ο Αγαμέμνων, στη θέση του Άνακτα, είναι επιφορτισμένος με την υψηλή πολιτική και διπλωματία, ενώ ως Λαφαγέτας, δηλαδή στρατιωτικός νους και αρχηγός, έχει οριστεί ο Αχιλλέας. Ως βασιλιάδες, δηλαδή περιφερειακοί στρατιωτικοί διοικητές, ορίζονται ο Οδυσσέας, ο Νέστορας, ο Αίας ο Τελαμόνιος και άλλοι. Οι θώρακές τους είναι επενδεδημένοι με αλληλοεπικαλυπτόμενες οριχάλκινες φωλίδες ποικίλων μεγεθών με ζωηρόχρωμα διακοσμητικά μοτίβα. Επιπλέον φορούν οδοντόφρακτο κράνος με εντυπωσιακό λοφείο σπυροειδούς τύπου. Η ασπίδα είναι μεγάλη και ιδιαίτερα ανθεκτική ώστε να προστατεύει τον πολεμιστή από τα εχθρικά χτυπήματα. Ποικίλος προς το μέγεθος, το σχήμα και τα υλικά κατασκευής της ανάλογα από τον τόπο που κατασκευάζεται και τον οπλίτη που τη χρησιμοποιεί. Στον Τροικό Πόλεμο συναντώνται τρεις τύποι ασπίδας. Η ποδήρης ασπίδα, η σάκος και η εξέλιξη του σάκου, οκτώσχημη ασπίδα, για τις οποίες γίνεται εκτενέστερη αναφορά στο προηγούμενο βίντεο της σειράς μας. Πιο σύγχρονες όμως με τον Τροικό Πόλεμο φαίνεται να είναι οι στρόγγυλες ασπίδες. Ιδιαίτερα έντεχνα διακοσμημένες και άλλοτε ελαφροσκυρτές βοηθούσαν τον οπλίτη σε ένα ρευστότερο πεδίο μάχης να αλλάζει γρήγορα κατεύθυνση κοιτώντας σε πολλά μέτωπα παράλληλα. Τα δώρατά τους είναι επιμήκη με στέλεχος 3,5 με 4 μέτρα, ενώ τα μακριά ξύφη τους είναι συμπληρωματικά και χρησιμοποιούνται μόνο αν χάσει ο οπλίτης το δόρυ του. Τέλος, φέρουν κνημίδες, επιμήκης πλάκες, επίκυρτες από ορίχαλκο. Όλα τα προαναφερθέντα αφορούν το βαρύ πεζικό. Όσον αφορά στο ελαφρύ πεζικό, κινείται μεταξύ βαρέων πεζών και ακροβολιστών. Φέρουν βασικό ξύφος, όχι όμως θωράκιση ή ασπίδα, για να είναι ευκίνητη. Όσο για τους ακροβολιστές, πρόκειται για τοξότες, ακοντιστές, σφενδονητές και λιθοβόλους. Προωθούνται μπροστά από το τείχος των ασπίδων, εκτοξεύοντας το μέσο που φέρουν και κατόπιν καλύπτονται πίσω από τις ασπίδες των δορυφόρων πολεμιστών. Κανείς τους δεν φέρει πολεμική ένδυση για να είναι ευκίνητη. Πολεμικά άρματα διαθέτουν μόνο οι ευγενείς. Το πλήρωμα περιλαμβάνει τον ενίοχο και τον μάχημο επιβάτη, με κινητήρια δύναμη 1 ή και 2 άλογα. Μπροστά από τα τείχη του ηλίου, τα άρματα χρησιμοποιούνται αμιγώς για τη μεταφορά των πολεμιστών, κυρίως του βαρέους πεζικού, στο πεδίο της μάχης, όπου και μάχονται πεζοί. Ωστόσο, σε μια ρευστή μάχη, τα άρματα μπορούν να χρησιμοποιηθούν και για εφόδους σε μάζες πολεμιστών. Η αποτελεσματικότερη αντιμετώπιση ενός άρματος γίνεται κατά την ύψωση τείχους με τις πυργόσχημες ασπίδες, πίσω από τις οποίες οι πολεμιστές προτάσουν τα έγχη τους. Αν το τείχος σπάσει λόγω της ορμής του άρματος, τότε η μόνη σωτήρια λύση που μπορεί να επέλθει είναι με τη χρήση των μακρών ξυφών εναντίον του ενιόχου, ώστε να χαθεί και ο συνολικός έλεγχος του άρματος. Καθ' όλη τη διάρκεια της πολιορκίας δεν γίνεται αναφορά σε κάποιο είδους πολιορκητική μηχανή. Στην καλύτερη περίπτωση, οι Αχαιοί χρησιμοποιούν σκάλες με τις οποίες επιχειρούν ανάβαση στα τείχη, όμως αυτές δεν μπορούν να θεωρηθούν ως τέτοιου είδους μηχανήματα. Πιθανόν η απουσία ειδικών βοηθητικών κατασκευών αποδίδεται στην επικρατούσα αριστοκρατική αντίληψη περί μάχης. Ωστόσο, αυτή η νοοτροπία δεν αποδίδει καρπούς στον πολυετή πόλεμο, πράγμα που επιτρέπει στον πολυμήχανο Οδυσσέα να προτείνει και τελικά να θέσει σε εφαρμογή το σχέδιο του Δούριου Ίππου, το οποίο δεν μπορεί σίγουρα να χαρακτηριστεί πολιορκητική μηχανή,
ωστόσο αποτελεί υλοποίηση ενός ευφιέστατου στρατηγήματος. Οι Αχαιοί από τα υπάρχοντα στοιχεία έχουν συλλογική ηγεσία. Σύμφωνα με το έργο της Διεύθυνσης Ιστορίας Στρατού του Γενικού Επιτελείου Στρατού, πριν τη μάχη οργανώνεται πολεμικό συμβούλιο στο οποίο προείσταται ο Άναξ. Σε αυτό συμμετέχουν οι ευγενείς και οι εκπρόσωποι των στρατιωτών και εκδίδονται οι διαταγές προς διεξαγωγή της μάχης. Στη συνέχεια, σύμφωνα με την επικρατέστερη εκδοχή, οι δύο στρατοί, ακολουθώντας τον ηγέτη τους, πορεύονται μέχρι να συναντήσουν ο ένας τον άλλον σε μια ανοιχτή πεδιάδα. Μόλις φτάνουν σε απόσταση μάχης, οι πρόμαχοι, οι πιο ανδρειωμένοι πολεμιστές του κάθε στρατεύματος, αφού φτάσουν με το άρμα τους στο πεδίο, ξεπροβάλλουν από το ανώνυμο πλήθος και προκαλούν έναν εξίσου γενναίο και δυνατό πολεμιστή της αντίπαλης παράταξης. Ανάμεσα σε τόσους γόνους αριστοκρατικών οικογενειών, πάντα υπάρχει κάποιος υπερήφανος και σίγουρος για τη σωματική του ρόμη, ώστε να δεχθεί την αναμέτρηση. Κατόπιν ανταλλαγής φιλοφρονήσεων ή βομολογιών, ορμούν ο ένας εναντίον του άλλου, αρχικά με εκτόξευση ακοντίων και στη συνέχεια με τα ξύφη και τις ασπίδες. Αφού ολοκληρώνει τη μονομαχία, ακολουθεί η αιματηρή σύγκρουση των ανώνυμων μαζών. Ασπίδα χτυπάει ασπίδα, περικεφαλαία την περικεφαλαία και άνδρας άνδρα, πέφτοντας μαζικά στο πεδίο της μάχης. Στόχος του κάθε στρατού είναι η ρήγηση της εχθρικής παράταξης. Αυτός ο αγωνιστικός τύπος μάχης δεν διαφέρει πολύ από εκείνο της φάλαγγας. Παρά τις ομοιότητες, ωστόσο, το τακτικό νόημα της λέξης φάλαγγα δεν πρέπει να συγχέεται με τον όρο που αποδίδεται κατά τον 7ο αιώνα και σημαίνει τη συμπαγή παράταξη ομοιόμορφα οπλισμένων μαχητών. Στην προκειμένη περίπτωση γίνεται λόγος για ομάδες πολεμιστών που πλαισιώνουν αριστοκράτες ηγέτες σε μια ρευστότερου είδους μάχη, η οποία καταλήγει κατά κανόνα σε σειρά πολλαπλών μονομαχιών. Τέλος, όσο για την υποχώρηση των πολεμικών τμήματων, γίνεται με τάξη και σχετικά αργά, με τη χρήση των ασπίδων και την κάλυψη από επίλεκτα τμήματα υπό την ηγεσία ικανών ανδρών. Πριν την έναρξη της μάχης, αποφασίζεται να κριθεί η εκστρατεία με μονομαχία των δύο ενδιαφερομένων για την Ελένη, δηλαδή του Μενελάου και του Πάρη. Οι μονομάχοι αντιμάχονται αρχικά με τα δώρατά τους. Προηγείται η βολή του Πάρη, που σφινώνεται στην ασπίδα του Μενελάου χωρίς όμως να την διαπεράσει. Η βολή του Μενελάου, όντας ευστοχότερη, προσβάλλει την ασπίδα του Πάρη, τρυπάει τον θώρακά του και του σχίζει το χιτώνα, δίχως όμως να τον τραυματίσει. Στην ξυφομαχία που ακολουθεί, ο Μενέλαος πλήττει την περικεφαλαία του Πάρη και την αχρηστεύει. Εξαγριωμένος ο τελευταίος, ορμάει λυσασμένα στον Πάρη, τον πιάνει σφιχτά από το λουρί της περικεφαλαίας του και τον σέρνει προς τη μεριά των Αχαιών, γδέρνοντας το λαιμό του. Την κρίσιμη αυτή στιγμή, και ενώ φαίνεται όλα να έχουν τελειώσει, παρεμβαίνει η θεά Αφροδίτη και ελευθερώνει το κεφάλι του Πάρη, τον τυλίγει σε μια νεφέλη και τον μεταφέρει σώος στο ανάκτορο. Ο Αγαμέμνων ανακηρύσσει νικητή τον αδερφό του, ωστόσο η εκστρατεία δεν κρίνεται από την εν λόγω μονομαχία. Εκνευρισμένος ο Αγαμέμνων δίνει το σύνθημα της μάχης και έτσι αρχίζει η πρώτη ηλιαδική μάχη Αχαιών και Τρώων. Οι Αχαιοί παρατάσσουν στην πρώτη γραμμή τους αρματιλάτες με ηγέτη το γέροντα Νέστορα. Ακολουθεί το βαρύ πεζικό και έπειτα το ελαφρύ, σχηματίζοντας την περιβόητη τριπλή μικηναϊκή γραμμή μάχης. Η μάχη μένεται, όμως καμία από τις παρατάξεις δεν αποκτά τακτικό πλεονέκτημα. Οι Αχαιοί φαίνεται να έχουν διαβεί το Σημόη ποταμό, ο οποίος ρέει στο μέσον της Τροικής πεδιάδας. Έτσι, πολεμούν τους Τρώες έχοντας τον ποταμό στα νότα τους. Σοβαρό μειονέκτημα που φαίνεται πως δεν κατορθώνουν να εκμεταλλευτούν οι Τρώες. Αφού λύγει η μάχη και περισυλλέγονται οι νεκροί, οι Αχαιοί γυρνούν στο στρατόπεδό τους. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεό μας. Μην ξεχάσετε να πατήσετε το κουμπί της εγγραφής και το καμπανάκι για να ενημερώνεστε για κάθε νέο βίντεο που ανεβαίνει στο κανάλι μας.